Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι της Κωνσταντίας. Σήμερα θα πλέξουμε με βελόνες ένα σχέδιο που θα ταιριάζει απόλυτα για πλέξιμο μιας μπλούζας, για ζακέτα, για φουλάρι, ακόμα και για ένα χειμωνιάτικο κασκόλ. Να το κρίνουμε λίγο, να το δούμε καλύτερα. Κάπως έτσι είναι. Είναι ένα πολύ εύκολο σχέδιο. Αυτό εδώ είναι με πολύ χοντρό νήμα. Αυτό εδώ είναι με πιο λεπτό. Και θα δοκιμάσουμε να το πλέξουμε με ακόμα πιο λεπτό νήμα. Θα σας κάνω περιγραφή κάτω από το βίντεο τα μέτρα, τα συστατικά, το βάρος και τα γραμμάρια. Και πάμε να πλέξουμε. Το σχέδιο αυτό αποτελείται από 2 σειρές πέρα δότε και 9 πόντους σε μια λωρίδα από εδώ. Οπότε εδώ για 3 λωρίδες χρειαστήκαμε 9, 9, 9, 27 και ένα πόντο στην αρχή και στο τέλος. Για να ξεκινήσουμε θα χρειαστεί να ρίξουμε στις βελόνες 9 και 9, 18, 19, 20 πόντους και θα πλέξουμε 2 τέτοιες λωριδούλες. Αυτό εδώ είναι η πρώτη σειρά και αυτή εδώ είναι η δεύτερη σειρά. Εδώ η πρώτη σειρά λέει μία καλή, ένα ζετέ, 2 καλή, κλείσιμο αριστερά, κλείσιμο δεξιά, 2 καλή, ένα ζετέ. Τελειώσαμε. Και δεύτερη σειρά λέει ένα ζετέ, 2 καλή, κλείσιμο αριστερά, κλείσιμο δεξιά, 2 καλή, ένα ζετέ, μία καλή. Έχουμε ρίξει στις βελόνες 20 πόντους. Το πρώτο πόντο μόνο την πρώτη φορά θα το κάνουμε εδώ, από εδώ καλή. Όλες οι επόμενες φορές θα το μεταφέρουμε άπλικο. Και αρχίζουμε και πλέγουμε σχέδιο. Το σχέδιο μας λέει μία καλή, ένα ζετέ, μία καλή και άλλη μία καλή, 2 καλή, κλείσιμο αριστερά. Αυτό σημαίνει ότι αυτός εδώ ο πόντος θα πάει εδώ, θα κοιτάει εδώ. Αυτό εδώ λέμε κλείσιμο αριστερά και κλείσιμο δεξιά. Πιάνουμε από εδώ και κλείνουμε ώστε να κοιτάνε εδώ, να έχουν κλείσει εδώ. Μετά έχουμε 2 καλή, 1, 2 και ένα ζετέ. Τελείωσε η πρώτη σειρά και ξεκινάμε πάλι από την αρχή. Μία καλή, ένα ζετέ, 2 καλή, 1, 2. Κλείσιμο αριστερά και κλείσιμο δεξιά. Μετά πάει 2 καλή, 1, 2 και ένα ζετέ. Και εδώ τελειώνει η σειρά μας. Το τελευταίο πόντο το πλέκουμε πάντα ανάποδη και δεν το υπολογίζουμε για σχέδιο. Την ανάποδη πλευρά την πλέκουμε έτσι όπως κάθονται οι πόντοι. Το πρώτο πόντο το μεταφέρουμε άπλεκο και εδώ κάνουμε τι κάναμε την πρώτη σειρά. Πάμε τώρα να κάνουμε δεύτερη. Το πρώτο πόντο το μεταφέρουμε άπλεκο και μετά το σχέδιο μας λέει ένα ζετέ, 2 καλή, 1,
2. Κλείσιμο αριστερά, αριστερά και κλείσιμο δεξιά, δεξιά. 2 καλή, 1, 2. Ένα ζετέ, μία καλή και εδώ τελειώνει η σειρά μας και τη συνεχίζουμε ακριβώς από πάνω. Ένα ζετέ, 2 καλή, κλείσιμο αριστερά και κλείσιμο δεξιά. Εδώ. Βλέπετε πως κοιτάνε. Ένα κοιτάει τον άλλο. 2 καλή, ένα ζετέ, μια καλή και τελείωσε η σειρά και πλέκουμε η τελευταία ανάποδη. Αυτή ήταν δεύτερη σειρά. Γυρνάμε και πλέκουμε η επόμενη σειρά έτσι όπως κάθονται οι πόντοι. Τι πλέξαμε την ανάποδη. Από εδώ και πέρα επαναλαμβάνουμε συνέχεια από την πρώτη σειρά. Πλέκουμε μία πρώτη, μία δεύτερη. Τώρα πλέξαμε τη δεύτερη, πλέκουμε την πρώτη. Μεταφέρουμε το πρώτο πόντο άπλεκο και πλέκουμε μία καλή, ένα ζετέ, 2 καλή, 1, 2. Κλείσιμο αριστερά, αριστερά, κλείσιμο δεξιά, από εδώ, από εδώ. Κλείσαμε, 2 καλή, 1, 2. Ένα ζετέ, μία καλή, ξανά ένα ζετέ, 2 καλή, κλείσιμο αριστερά, κλείσιμο δεξιά, έτσι, 2 καλή και τελευταίο πόντο είναι ζετέ. Τελευταία ανάποδη. Ξανά πλέκουμε με ανάποδη έτσι όπως κάθονται οι πόντοι. Πλέξαμε εμείς τώρα την ανάποδη πλευρά και τώρα πάμε να ξαναπλέξουμε την επόμενη σειρά. Για να μην τυχόν μπερδευτούμε εμείς και δεν θυμόμαστε ποια σειρά πλέκουμε, μπορούμε ή να έχουμε εμείς το σχέδιο μπροστά μας και να βάζουμε το μπαστούνάκι. Αυτό το πλέξα, σημείωσα, αυτό το πλέξα, σημείωσα. Ξανά εδώ τελίτσα, ξανά εδώ τελίτσα, ώσπου να μάθουμε το σχέδιο. Τώρα εμείς εδώ ξέρουμε ότι τη μία σειρά είναι μία καλή, ξεκινάει το σχέδιο και τη δεύτερη σειρά ξεκινάει με ένα ζετέ. Εδώ ανοίγουμε και κοιτάμε. Τι κάναμε εμείς εδώ? Δεν φαίνεται. Το ζετέ ήταν στην προηγούμενη σειρά. Εδώ ήταν μια καλή. Δεν ήταν ζετέ. Οπότε εμείς τώρα θα ξεκινήσουμε με ζετέ. Αυτό εδώ είναι η σωστή σειρά. Μεταφέρουμε το πρώτο πόντο άπλεκο και έχουμε ένα ζετέ, 2 καλή, κλείσιμο αριστερά, κλείσιμο δεξιά, εδώ, 2 καλή, ένα ζετέ, μία καλή, ένα ζετέ, 2 καλή, κλείσιμο αριστερά, κλείσιμο δεξιά και ξανά 2 καλή, ένα ζετέ, μια καλή και τελειώνει η σειρά μας με μια ανάποδη. Αυτό είναι. Και ξανά πλέκουμε
έτσι όπως κάθονται πόντι στην ανάποδη πλευρά. Τελειώσαμε εμείς την ανάποδη πλευρά και βλέπουμε ότι ήδη αρχίζει και φαίνεται το σχέδιό μας. Πάμε τώρα να πλέξουμε την επόμενη σειρά. Για να δούμε ποια σειρά έχουμε, βγάζουμε το πρώτο πόντο και κοιτάμε τι είχαμε εμείς. Έχουμε μια μεγάλη τρύπα, οπότε εμείς πλέκαμε στην προηγούμενη σειρά ένα ζετέ, άρα είχαμε τη δεύτερη σειρά και τώρα θα πλέξουμε την πρώτη σειρά. Το πρώτο πόντο το βγάλαμε και η πρώτη σειρά μας λέει μία καλή, ένα ζετέ, δύο καλή, ένα δύο, κλείσιμο αριστερά και κλείσιμο δεξιά. Αν δεν μας βγαίνει το κλείσιμο δεξιά, θα τραβήξουμε λίγο τους πόντους, να τους ανοίξουμε και έτσι πλέκεται πιο εύκολα. Και ξανά, δύο καλή, μία, δύο, ένα ζετέ, μία καλή, ένα ζετέ, δύο καλή και ξανά κλείσιμο αριστερά και κλείσιμο δεξιά. Δύο καλή μετά το κλείσιμο και έχουμε μετά και τελευταίο ζετέ και κλείνουμε τη σειρά μας με μια ανάποδη. Και κάπως έτσι πλέκεται αυτό το πολύ εύκολο και πανέμορφο σχεδιάκι. Πάμε να δούμε και άλλη μια σειρά, να το σιγουρέψουμε λίγο, αλλά ελπίζω ότι είναι πολύ εύκολο. Βγάζουμε το πρώτο πόντο και κοιτάμε. Έχουμε πόντο εδώ, δεν έχουμε ζετέ. Οπότε πλέξαμε εμείς την προηγούμενη φορά την πρώτη σειρά και τώρα θα πλέξουμε τη δεύτερη. Τη δεύτερη σειρά μας λέει εφόσον ξεκινάμε με ένα ζετέ. Ζετέ, δύο καλή, κλείσιμο αριστερά, εδώ και κλείσιμο δεξιά. Αν δεν μας κλείνει, το ανοίγουμε λίγο. Ορίστε. Και πάμε δύο καλή, ένα, δύο. Ζετέ, μια καλή, ζετέ, δύο καλή, κλείσιμο αριστερά, κλείσιμο δεξιά. Δύο καλή, ζετέ, μια καλή και τελειώνει η σειρά μας με μια ανάποδη. Αυτό είναι. Και εδώ αρχίζουν και φαίνονται τα φιγαράκια μας. Ελπίζω να σας βοήθησα. Είναι πολύ ωραίο και πολύ εύκολο σχεδιάκι και ταιριάζει όντως παντού μα παντού. Είτε είναι παιδικό φορεματάκι, είτε είναι μια ζακέτα για μας, είτε είναι κασκόλ, μπορεί να γίνει και μια μπλούζα και ένα παρέο για θάλασσα. Θα φέρουμε εμείς και άλλα δειγματάκια εδώ. Τόσο, να ανοίξουμε, να το δείτε ότι είναι φανταστικό και σε χοντρό νήμα. Φοβερό βγαίνει. Αυτό εδώ που το πλέξαμε εμείς σε λεπτό νηματάκι. Και αυτό εδώ είναι σε αρχοντικό άσπρο. Είναι φοβερό το σχέδιο. Ελπίζω να σας αρέσει. Αν δεν καταλάβατε κάτι, ρωτήστε με στα σχόλια από κάτω. Αν είστε καινούριος, γραφτείτε στο κανάλι μας. Σας εύχομαι καλές δημιουργίες, καλές καλομίες και να τελειώσετε το επόμενο βίντεο. Γεια σας!